ξεκινήσουμε από εκεί. Και θα βρούμε. Το μάθαμε η υπόλοιπη παρέα. Πες του να πάει. Η κοπέλα εδώ που φαίνεται της εκκλησίας. Τόση ώρα το λέω. Πες του να πάει. Α, είστε τις παρέας τους. Καλά θα γίνει παρτούλα σήμερα, εκεί το βλέπω, είστε όλοι έτοιμοι. Πάω στην Ιωάννα. Πες του να πάει. Να γαμηθεί. Α, να σου πω, δεν κλείνετε τις πόρτες. Είμαστε όλοι... Το μάθαμε. Αγόρι μου. Πες του να πάει. Δυνατά, δυνατά. Μαζί σου όπου θες, να πάει να γαμηθεί. Εκεί καταλήγουν όλοι τελικά. Και μαζί μου κιόλας όλοι. Και όλες. Τι είναι αυτό, έχουνε γούστο τελικά. Οι Έλληνες. Αρέσεις, αρέσεις. Εντάξει, το ήξερα, αλλά σήμερα το επιβεβαίω. Και για γαμίση αρέσεις. Για όλα, για όλα. Το μάθαμε. Πες του να πάει. Θα παρακαλεστεί. Κοίτα μου τσούνα τώρα, τι μου είπε τώρα, κοίτα. Τι έχεις ντυθεί ρε μεγάλη. Ωραία μου τσούνα, δεν την πέτυχα αυτή σε μαγαζί. Θα την πάρω. Πόσο κάνει, πόσο? Δεν μπορείτε. Δεν υπάρχει, ναι, δεν υπάρχει. Ένα καλούπι βγάλα και έκλεισε το εργοστάσιο. Δεν πούλησε τίποτα, λογικό είναι. Κάτσε, μην κάθεις όρθιος, Πες του να πάει. Να γαμηθεί. Να γαμηθεί. Με την άλλη. Η πεθερά μου. Το έβαλα λίγο μέσα από εκεί ξεκινήσαμε. Ναι, όλα μέσα, όλα μέσα. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε πάρα καλά. Απλά ο καλύτερος. Δεν υπάρχει άλλο στο είδωλο. Δεν άκουσα. Παλιά. Όχι τώρα, πια εντάξει. Κάθε μέρα βασόλια. Τι να κάνεις. Παλιά, τι είναι. Τι γαμάς και εσύ. Τι γίνεται. Λέει αφάματα. Πουλί, δυο ατάκες είπες μαλακίες, ήταν και δύο. Αλλά συγχωρείτε. Ποιος είναι ο Πούλης τελικά. Έφυγε, δεν έχει διπλάνο. Πού είναι ο Πούλης. Ο Πούλης είναι το πουρό. Ο δίπλα. Έχεις μπερδευτεί κι εσύ. Για αλλάχτε θέση, γιατί αλλιώς θα σε γιατί πριν. Ο Πούλης είναι ο άλλος, ο χοντρός. Εντάξει, χοντρός, ρε παιδί, ο πιο παγής από τον άλλον, δίπλα. Οκ. Ωραία. Λοιπόν, Από κοντά, γιατί από μακριά δεν σε είδα. Πριν. Τι μέρες να έρχομαι να μείνει η παρέα αυτή. Οκ. Εντάξει, αλήθεια. Δευτέρα Τρίτη το μαγαζί αργεί. Τι ώρα αρχίσει. Λοιπόν, δώστε μου ένα μεγάλο χειροκρότημα για το φιλαράκι, ο παρακαλώ Μάρκος. Μάρκος που μας τρελαίνει κάθε φορά που έρχεται εδώ πέρα. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι μεγάλη μου χαρά που τον έχω κοντά μου. Μάρκο μου να είσαι καλά. Δεν δίνεις μία, βέβαια, τζάμπα το λες, αλλά εντάξει. δεν πληρώσω όμως. Σου έχω έτοιμο το μπουκαλάκι, να ξέρεις. Το μπουκαλάκι πάντα βάζεις και πληρώνω το ουίσκι. Το μπουκάλι σιγά πόσο κοστίζει. Το ουίσκι πληρώνουμε κάθε φορά. Το μπουκάλι είναι και δίπλα, εδώ ξέρεις. Εδώ το πιο πάνω. Τι, Έχει μπουκάλι εδώ δίπλα. δεν το ξέρω. Εδώ το ουίσκι δίπλα είναι μπουκάλι. Τι τραγουδάει Βύση εδώ κοντά. Όχι, εδώ δίπλα, ρε, εδώ δίπλα. Δεν κατάλαβα, δεν το ήξερα. Εδώ δίπλα σαμπάνιες. Δεν το ξέρω, ειλικρινά. Δεν το ξέρεις, βρε Παγιάς, αυτός είδα εκεί πέρα φωτογραφία. Στο πιάνο πάνω με το μαύρο. Ότι πιάνω, αλλά δεν ήξερα για το συγκεκριμένο, δεν ήξερα, αλήθεια σου, αλήθεια. Δεν κάνω πλάκα τώρα, δεν ήμουν εγώ σου λέω. Σωσίαζουν. Ναι, σωσίαζουν. Θα πει ο φίλος του Πούλη Αντάκα, έλα, ρίχτη μια, κατέβω κάτω. Έλα, ρίχτη. Παλιά είχα μαλλιά. Να σου πω, το πουρο άναψε το, σε βλέπω 2 ώρες.
Το σβηστό, εμένα πουλο δεν βγαίνει βράδια. Κρίση. Μην πουλάνε μόνο τώρα με το πουλο σβηστό. Είναι ψεύτικο. Τελείωσε η μπαταρία από μέσα. Αρουφάει αυτός και δίπλα ο πουλης κάνει με τσιγάρο, έχει ρουφήξει τον καπνό. Να βγαίνει καπνό και καλά, αλλά αυτός κάνει τη ρουφάει το πουλο. Αλλά ο Κούλης δίπλα. Ο Κούλης βράχος, εκεί βράχος. Λοιπόν, δώστε μεγάλο χειροκρότημα για τον φίλο μου τον Μάρκο. Πάλι, δώστε, ευχαριστώ πολύ. Δώστε και ένα φάντο πως θα θέλει για τον φίλο μου τον Μάρκο. Τι να δώσω, χειροκρότημα στο dinero μου. Τι θες. Κάνα χαλβά θες μήπως σας Όχι, είμαι καλυμμένος, είμαι καλυμμένος. Καμιά λαγάνα. Τίποτα, είμαι καλυμμένος. Καμιά λαγάνα, τίποτα. Όχι. Κάνα ταψί του φούρνου. Τι. Με λίτσες βλέπω. Μάρκο. Το κεφάλι όλο είναι στήσιμο. Είναι παραγγελία για αυτή την περίοδο. Μετά βγάζω μαλλιά, φεύγει γελιά, είναι... Απλά τώρα το έχω παραγγείλει έτσι. Ταψί με λίτσες. Όπως σήμερα είναι, τι έχουνε χορό οι χιουμορίστες. Μιλάμε ένας και ένας, γιατί κάθεστε χώρια. Άσε να πούμε αστεία εμείς που μπορούμε. Λέει ο καθένας τώρα, ό,τι του έρχεται λέει να πούμε... Τι να έχουμε τώρα. Θα πεις κανένα τραγούδι. Μ' αρέσει και το μανίκι σου, τρομερό μανίκι. Κι εγώ κι άλλο. Με στέρεο. Δώστε ένα χειροκρότημα στον Μάρκο. Μάρκο, σε ευχαριστώ. Εγώ σε ευχαριστώ, αλλά να σε ακούσω και λίγο τώρα που φύγαν οι άλλοι. Να σε πολλά πιο τραγούδι να σου πω. Όποιο και να πεις, πες τα δύο ψέματα. Όχι. Όποιο και να πω. Δώσε ένα λάματζόρε. Λάματζόρε, δώσε ένα λάματζόρε. Άκου, σου πω ένα τραγούδι. Ένα καινούργιο τραγούδι που μου έγραψε ένας φίλος τώρα. Καινούργιος φίλος. Ο Δηλίνης ο Κοντόπουλος. Είναι στιγμές που η αλήθεια δεν ξέρω. Είναι στιγμές που δεν μπορώ. Είναι στιγμές που σε ζητώ απεγνωσμένα. Είναι στιγμές. Είναι στιγμές που η αλήθεια δεν ξέρω. Μέσα μου είμαι μισός χωρίς εσένα. Μη με σπανές. Σαν να ζητούν απεγνωσμένα. Είναι στιγμές. Όλη μου η ζωή είναι στιγμές. Ένα μεγάλο χειροκρότημα θα ήθελα δυνατό. Σε μένα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας όλα αυτά τα χρόνια. Να είστε πάντα καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και ένα τραγουδάκι, ένα τα αγαπημένα μου. Αφού δεν το ξέρεις, δεν θα κάνω. Το ξέρεις αυτό. Καλά, πλάκα μου κάνεις. Το ήξερες αυτό. Το ξέρω μέχρι και το κέρμα που είχες πει πριν από κάποια χρόνια. Το ξέρεις. Το κέρμα το ξέρεις. Μη είδες. Δεν το θυμάμαι. Εγώ το θυμάμαι. Είναι στιγμές που επιστρέφεις στο μυαλό μου. Μέσα από χθες να κυριεύεις το καλό μου. Χωρίς να φταίς γίνεσαι λάθος χωρικό μου. Οι ενοχές που σ' αγαπώ κάποιες στιγμές χωρίς να θες. Χωρίς να θες. Μάρκο μου, είναι στιγμές που η αλήθεια δεν ξέρω. Είναι στιγμές που δεν μπορώ χωρίς εσένα. Είναι στιγμές που σε ζητώ απεγνωσμένα. Είναι στιγμές. Είναι στιγμές που η αλήθεια μαζί ψέμα μέσα μου θες. Είναι μισός χωρίς εσένα. Μήνες παλιές σαν να ζητούν απεγνωσμένα. Είναι στιγμές. Όλη σου η ζωή είναι όμορφες, δύσκολες, άσχημες, καλές στιγμές.
Πάντως πέρα την πλάκα για να τελειώνω να κάτσω και εγώ να σε ακούσουμε λίγο ακόμα όσο μας είναι ο χρόνος. Σε αγαπάω για δύο λόγους. Πέρα ότι είσαι καλό φιλαράκι και σε γουστάρα πάρα πολύ και σε ξέρω πολλά χρόνια. Για ένα ακόμα λόγο, επειδή ο γιος μου έχει ένα πολύ αγαπημένο τραγούδι. Το σφύριξα και έλειξε στο κιά μου. Σε πω και αυτό. Ευχαριστώ. Μάρκο! Αγόρι μου. Έτσι ο παιδί. Θα μου το πεις έτσι, δουλειά μου. Σφύριξα και έλειξες.